σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σπιτικό τσουρέκι πανεύκολο, ατομικό, γεμιστό ή και όχι. Έτσι, ανάλογα πώς σας αρέσει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα, με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας έχω πει και σε άλλα βίντεο, όλες οι συνταγές γίνονται για τσουρέκι ή για ζύμης, γίνονται και στο μίξερ, γίνονται και στο χέρι. Όσες κυρίες κύριοι έχουν μίξερ μπορείτε να το κάνετε εκεί. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα βάλω 20 γραμμάρια ζάχαρη, 350 γραμμάρια γάλα, 100 γραμμάρια νοπή μαγιά, το τσουρέκι, επειδή είναι πολύ βαριά η ζύμη, βάζουμε αρκετή μαγιά για να μπορέσουν να φουσκώσουν και να έχουμε μια πετυχημένη συνταγή. Αυτός είναι ο λόγος που βάζουμε λίγο παραπάνω. Μπορείτε να βάλετε και ξερή μαγιά, 4 φακελάκια, δεν θα είναι όμως η ίδια σε υφή και σε γεύση. Επίσης η νοπή μαγιά χρειάζεται ενεργοποίηση, η ξερή μαγιά την ρίχνετε κατευθείαν χωρίς ενεργοποίηση. Εδώ έχω αλεύρι για τσουρέκι, θα πάρω μερικές κουταλιές, θα τις βάλω μέσα να φτιάξουμε ένα χυλό, ούτως ώστε να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. 4 και μία 5. Βλέπετε πως είναι. Λοιπόν, αφήνουμε ένα δεκάλεπτο να ενεργοποιηθεί η μαγιά και θα συνεχίσουμε. Η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί. Βλέπετε πως είναι. Θα προσθέσουμε 280 γραμμάρια ζάχαρη, 22 γραμμάρια μαχλέπι, 2 δάκρυα μαστίχας, 2 βανίλιες, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, 3 αυγά, 3 μεγάλα αυγά, έτσι. Το αλεύρι μας, μία τσιμπιά αλάτι. Πάμε για ζύμωμα 4 με 5 λεπτά στο μίξερ σε χαμηλή ταχύτητα με το γάτζο ή στο χέρι. Έχουμε μία ζύμη η οποία είναι αρκετά σφιχτή, εντάξει. Και τώρα θα βάλουμε 200 γραμμάρια βούτυρο σε κομματάκια σε θερμοκρασία δωματίου. Δεν χρειάζεται να το λιώσετε. Λόγω της θερμοκρασίας που έχει πάρει ήδη η ζύμη από την τριβή, θα το λιώσει η ζύμη μόνη της. Χτυπάτε για άλλα 2 με 3 λεπτά σε χαμηλή ταχύτητα. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Βλέπετε. Κοιτάξτε, είναι. Το βούτυρό μας έχει λιώσει κανονικά, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Μαζεύουμε από το γάτζο. Το διάσω και λίγο στον πάγκο για να δείτε τη ζύμη. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Εύπλαστη ζύμη, μαλακιά, η οποία δεν κολλάει. Και αν σας κολλάει λιγάκι μην αγχωθείτε, έτσι, γιατί στο φούσκωμα θα αλλάξει η υφή. Θα ξαναβάλουμε πάλι στον κάδο και θα αφήσουμε να φουσκώσει για 40 λεπτά. Θέλουμε σε ζεστό σημείο, εντάξει, σκεπασμένο σε ζεστό σημείο να σας φουσκώσει. Θα σας κάνει γύρω στα 40 με 50 λεπτά. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, έχει φουσκώσει αρκετά. Δεν θυμάμαι αν σας είπα, το αλεύρι που έβαλα είναι 1 κιλό ακριβώς. Έτσι μπορεί να σας πάρει 50 γραμμάρια πάνω, 50 γραμμάρια κάτω. Κοιτάξτε, είναι. Βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε μπαλάκια των 100 γραμμαρίων. Λοιπόν, εγώ έβγαλα 21 κομμάτια, έτσι, δεν τα μέτρησα ακριβώς 100, δεν κάθισα τώρα να παιδευτώ. Έκοψα κομματάκια. Ανοίγω ένα κορδονάκι, 30 πόντους περίπου. Εδώ έχω κομμένη σοκολάτα γάλακτος.
Κλείνω εδώ πέρα σιγά σιγά για να μπορέσω να διορθώσω και να μην μου βγει η σοκολάτα. Έτσι, μην βάλετε πραλίνα, γιατί η πραλίνα έχει το άσχημο ότι είναι πολύ ρευστή, ειδικά όταν ψήνεται και βγαίνει από το ζυμάρι και τελικά δεν θα έχετε τίποτα μέσα. Καλό είναι να βάλετε σοκολατίτσα, θα σας λιώσει η σοκολάτα, θα σας γίνει μια χαρά, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εντάξει, κλείνουμε εδώ πέρα καλά. Θα γυρίσετε τώρα από την κάτω μεριά και θα κάνετε αυτό. Σήμερα θα σας δείξω σαλιγκαράκια που είναι εύκολα, έτσι, χωρίς να κάθεστε να κάνετε σχέδια τώρα και να παιδεύεστε. Ακουμπάμε σε ταψί με λαδόκολλα. Κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα γεμίσω όλο το ταψί μου. Θα κάνω ένα ταψί με σοκολάτα, ένα ταψί χωρίς σοκολάτα. Θα σας ξανανοίξω το βίντεο να δείτε πως γίνεται και χωρίς σοκολάτα. Έτσι, τα αφήνετε, ξεκουράζονται. Αφού ετοίμασα τα κομμάτια με τη σοκολάτα, πάμε να σας δείξω τώρα πως κάνουμε και τα σκέτα. Βλέπετε πως είναι η ζύμη. Λοιπόν, το ίδιο πράγμα, χωρίς να κάνετε την άλλη κίνηση και είμαστε έτοιμοι. Πιέζουμε εδώ, την άκρη την βάζουμε από κάτω για να μην μας ανοίξει. Εντάξει. Αφήνουμε να ξεκουραστούν τουλάχιστον για 20 με 25 λεπτά σε ζεστό σημείο. Λοιπόν, θα φουσκώσουν και μετά θα τα περάσουμε με αυγό. Μέχρι να φουσκώσουν τα τσουρέκια μας, σε ένα αυγό θα βάλουμε λίγο νεράκι, έτσι, ένα σφινάκι νερό, θα ανακατέψουμε να διαλυθεί καλά. Αν δεν σας διαλύεται, σας το έχω ξαναδείξει, μία τσιμπιά αλάτι. Το αλάτι θα σπάσει το ασπράδι και θα έχετε ένα ομοιόμορφο μείγμα για άλυμα. Είδατε με το που έπεσε το αλάτι μέσα. Ανάψτε το φούρνο σας σε 160 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Πάμε να λείψουμε τα τσουρεκάκια μας με αυγό. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω λίγο αμύγδαλο, μπορείτε να βάλετε και σουσάμι αν θέλετε. Και μόλις ζεσταθεί ο φούρνος σας, θα ψήσετε στη μέση του φούρνου περίπου 20 λεπτά. Είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Τα τσουρεκάκια μας είναι έτοιμα. Ένας αφρός, να τα φτιάξετε όλοι και όλες γιατί είναι πεντανόστιμα, έτσι, γιατί είναι σπιτικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με ένα καινούριο βίντεο. Να είστε καλά!